Αγαπητοί συνάδελφοι, καλό μεσημέρι. Ονομάζομαι Δημήτρης Βόμβας, είμαι ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, διευθυντής της Κλινικής Ακτινοθεραπευτικής Ογκολογίας και Πυρηνικής Ιατρικής στο Ογκολογικό Κέντρο Τράπεζας Κύπρου και σας καλωσορίζω στη 10η και τελευταία ενότητα των επιμορφωτικών σεμιναρίων προσωπικών ιατρών, χειρισμός ογκολογικού ασθενή στο ιατρείο που διοργανώνει η Ογκολογική Εταιρεία Κύπρου σε συνεργασία με τις επιστημονικές εταιρείες Κυπριακή Εταιρεία Παθολογίας, Εταιρεία Γενικής Ιατρικής, Κυπριακή Εταιρεία Οικογενειακού Προσωπικού Ιατρού και Παιδιατρική Εταιρεία Κύπρου. Τα σεμινάρια έχουν τεθεί υπό την αιγίδα του Πανκύπριου Ιατρικού Συλλόγου και στηρίζονται από τον Οργανισμό Ασφάλισης Υγείας. Καθ' όλη τη διάρκεια των διαλέξεων μπορείτε να υποβάλλετε γραπτώς τις ερωτήσεις σας μέσω της πλατφόρμας, οι οποίες θα απαντηθούν στο τέλος του σεμιναρίου. Το θέμα των σημερινών διαλέξεων είναι η μεταθεραπευτική παρακολούθηση ογκολογικών ασθενών. Έχω σήμερα την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να είναι την παρουσίαση αυτή, εκτός από εμένα, είναι ο συνάδελφος, ο γιατρός ο Δημήτρης Οντουφεξής, παθολόγος ογκολόγος από το Mediterranean Hospital στη Λεμεσό και ο πυρηνικός ιατρός ο Σάββας ο Φράγκος, ο οποίος θα μιλήσει λίγο αργότερα για τον καρκίνο του θηροειδή. Αυτό το οποίο προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να χωρίσουμε λίγο τις ενότητες. Εγώ θα αναφερθώ λίγο πιο ειδικά για τη μεταθεραπευτική παρακολούθηση ογκολογικών ασθενών για τον καρκίνο του προστάτη, την ουροδόχο κίστη και τα καρκινώματα κεφαλής και τραχύλου και στη συνέχεια θα συνεχίσει ο συνάδελφος ο Δημήτρης Οντουφεξής. Αυτή θα είναι η δομή της παρουσίασής μου. Θα κάνω μια πολύ σύντομη εισαγωγή και μετά θα περάσουμε απευθείας στο κυρίως θέμα, στις συστάσεις λοιπόν για τη μεταθεραπευτική παρακολούθηση. Αναφερόμαστε στον καρκίνο του προστάτη και για τον καρκίνο της ουροδόχου κίστεως. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, ο καρκίνος του προστάτη είναι ο πιο συχνός καρκίνος στους άντρες στην Κύπρο. Σύμφωνα με την τελευταία καταγραφή του αρχείου καρκίνου για το 2021, είχαμε γύρω στα 700 νέα περιστατικά καρκίνου και ο καρκίνος της ουροδόχου κίστης είναι ένας καρκίνος ο οποίος έρχεται στην 4η θέση στους άντρες, είναι γύρω στο 5 με 5,5% περίπου και τις γυναίκες βλέπουμε ότι όπως και ο καρκίνος του πνεύμονα αλλά και ο καρκίνος ουροδόχου κίστης, η επίπτωσή τους είναι αρκετά χαμηλότερη και αυτό κυρίως έχει να κάνει με το ότι πρόκειται για καρκίνους οι οποίοι συνδέονται αρκετά με το κάπνισμα που αποτελεί, θα λέγαμε έτσι, μια κυρίως συνήθεια των ανδρών. Βέβαια τα τελευταία χρόνια αρχίζει να παρατηρείται και κάποια ανάλογη αύξηση και στις γυναίκες. Ξεκινώντας για τον καρκίνο του προστάτη, πολύ επιγραμματικά να αναφερθώ και να τονίσω εδώ ότι αναφέρομαι στη μεταθεραπευτική παρακολούθηση εκείνων των ανδρών οι οποίοι έχουν εντοπισμένη στο όργανο νόσο και όχι για μεταστατικό καρκίνο του προστάτη. Εδώ να πούμε ότι οι βασικές διαθέσιμες επιλογές είναι η ενεργός παρακολούθηση. Αυτή κυρίως είναι μια επιλογή την οποία την προσφέρουμε σε άντρες οι οποίοι έχουν χαμηλού κινδύνου καρκινώματα στον προστάτη και ουσιαστικά αυτό το οποίο περιλαμβάνει μια, θα λέγαμε, καθυστέρηση, δηλαδή ουσιαστικά μια αναβολή της χορήγησης ριζικής θεραπείας σε καρκινώματα τα οποία είναι χαμηλής επιθετικότητας και αναμένουμε ότι δεν θα εξελιχθούν τα επόμενα χρόνια. Απαιτεί βέβαια ένα πρωτόκολλο πάρα πολύ αυστηρό στην παρακολούθηση, με αναλύσεις αίματος, γίνεται επαναληπτική πολυπαραμετρική μαγνητική τομογραφία στον χρόνο, επαναληπτικές βιοψίες για να δούμε αν υπάρχει αναγκαιότητα να εγκαταλείψουμε την παρακολούθηση. Όσον αφορά στη ριζική αντιμετώπιση, εδώ έχουμε δύο βασικές θεραπείες. Είναι η ριζική προστατεκτομή, η οποία στις μέρες μας σήμερα γίνεται κυρίως με τη μέθοδο της ρομποτικής, τη λεγόμενη ρομποτικά υποβοηθούμενη λαπαροσκοπική προστατεκτομή, και έχουμε και τη ριζική ακτινοθεραπεία, είτε με τη μορφή της εξωτερικής ακτινοθεραπείας, είτε με τη μορφή της βράχηθεραπείας, η οποία γίνεται ενδοϊστικά. Οι δύο αυτές θεραπευτικές επιλογές για τους άντρες που έχουν εντοπισμένο στο όργανο καρκίνο του προστάτη, τα αποτελέσματα που έχουν φαίνεται να είναι παρόμοια, χωρίς να υπερέχει μία της άλλης επιλογής. Μία ακόμα θεραπευτική επιλογή που έχουμε είναι η επιλογή της ορμονοθεραπείας. Αυτό το οποίο προσπαθούμε να πετύχουμε είναι να καταστήλουμε πολύ χαμηλά σε επίπεδα ευνουχισμού την τιμή της τεστοστερόνης και αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο το εφαρμόζουμε σε άντρες οι οποίοι έχουν ενδιάμεσης και υψηλής επιθετικότητας καρκινώματα του προστάτη. Τώρα, αυτό το οποίο κάνουμε στους άντρες οι οποίοι έχουν λάβει κάποια θεραπεία για τον καρκίνο του προστάτη, έχουμε την τύχη να έχουμε την ανάλυση αίματος, το PSA, το ειδικό προστατικό αντιγόνο, που είναι ένας πάρα πολύ καλός δείκτης για τη μεταθεραπευτική παρακολούθηση, όπου συνήθως μετά από τη χορήγηση ριζικής θεραπείας γίνεται μια πρώτη ανάλυση στους 3 μήνες,
και μετά ανάλογα του αποτελέσματος που έχουμε, εκεί μπορεί να συνεχίσει ανά 6 μήνες. Συνήθως συνεχίζουμε ανά 6 μήνες μέχρι να κλείσουμε τα 5 χρόνια και από εκεί και πέρα, εάν η ανάλυση είναι καλή, συνεχίζουμε με ένα ετήσιο έλεγχο του PSA. Εξυπακούεται βέβαια για εκείνα τα περιστατικά τα οποία παρουσιάζουν ανταπόκριση. Η τιμή του PSA είναι διαφορετική για εκείνους που έχουν χειρουργηθεί και εκείνους που έχουν λάβει ακτινοθεραπεία. Έτσι λοιπόν, οι τιμές οι οποίες έχουμε για τους άντρες που έχουν χειρουργηθεί, θέλουμε ένα PSA να είναι πάρα πολύ χαμηλό, να είναι χαμηλότερο από το 0,2 νανογράμμα ανά ml. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε έναν άντρα ο οποίος χειρουργήθηκε και έχει ένα PSA που είναι της τάξης του 0,03, θεωρείται ότι είναι σε βιοχημική ύφεση και απλά συνεχίζουμε να παρακολουθούμε. Τα τελευταία χρόνια, και ειδικά για το λόγο ότι έχουμε αντιδραστήρια που ελέγχουμε το PSA που είναι πάρα πολύ ευαίσθητα, οπότε μπορεί να εντοπίσουμε πολύ πολύ χαμηλές τιμές για καρκινώματα τα οποία είναι τοπικά εκτεταμένα, και αναφέρομαι σε όγκους που είναι TAF3, TAF4 με ψηλό Gleason score. Εκεί υπάρχει και η αναφορά ότι αν έχουμε 2 συνεχόμενες μετρήσεις πάνω από το 0,1, εκεί οφείλουμε να θεωρήσουμε ότι ο ασθενής έχει βιοχημική υποτροπή και έτσι λοιπόν να συστήσουμε κάποια θεραπεία διάσωσης. Η θεραπεία διάσωσης συνήθως είναι η χορήγηση ακτινοθεραπείας τοπικά στην περιοχή της πιέλου, την κήτη του προστάτη, και ανάλογα με το περιστατικό που έχουμε μπορεί να ακτινοβολήσουμε προφυλακτικά και τους πιελικούς λεμφαδένες. Σχετικά με τους άντρες οι οποίοι λαμβάνουν ριζική ακτινοθεραπεία, επειδή διατηρούν τον προστάτη τους, είναι απόλυτα λογικό η τιμή του PSA την οποία θα βλέπουμε να είναι διαφορετική συγκριτικά με εκείνους που χειρουργούνται. Έτσι λοιπόν, το PSA, να αναφέρω εδώ ότι μπορεί να συνεχίσει να πέφτει μέχρι και 1-1,5 χρόνο μετά τη χορήγηση της ριζικής ακτινοθεραπείας, και θεωρείται ότι ένας άντρας υποτροπιάζει βιοχημικά εάν ανέβει το PSA κατά 2 μονάδες περισσότερο από την χαμηλότερη τιμή που είχε πετύχει. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε έναν άντρα ο οποίος κατά τη διάρκεια της παρακολούθησης το πιο χαμηλό PSA που είχε ήταν στο 0,4, εάν το PSA του ξεπεράσει το 2,4, εκεί θεωρούμε ότι έχει υποτροπιάσει βιοχημικά και οφείλουμε να πράξουμε ανάλογα. Αυτό που συνήθως κάνουμε κάποιες εξετάσεις επαναστατιοποίησης. Να αναφέρω αδρά ότι πρόκειται για την αξονική τομογραφία, μπορεί να γίνει μαγνητική τομογραφία της πιέλου. Σύνθυρογράφημα οστών συνήθως το επιλέγουμε να το κάνουμε αν έχουμε ψηλές τιμές PSA. Αν είναι πάρα πολύ χαμηλό το PSA της τάξης του 0, κάτι, εκεί δεν περιμένουμε να μας δείξει κάτι. Και τα τελευταία χρόνια έχουμε βέβαια στη φαρέτρα μας και τις πιο σύγχρονες μεθόδους απεικόνησης, όπως είναι το PET-CT scan, που ειδικά για τον καρκίνο του προστάτη είναι το λεγόμενο PSMA. Να τονίσω εδώ κάτι, ότι για τους άντρες οι οποίοι παρουσιάζουν πλήρη βιοχημική ύφεση, δεν συστήνεται να κάνουμε έλεγχο ρουτίνας, για παράδειγμα ανά 6 μήνες, μια αξονική μαγνητική τομογραφία ή σφινθυρογράφημα οστών, όπως θα μας αναφέρει λίγο αργότερα και ο γιατρός εντωφεξής, βλέπουμε να κάνουμε σε άλλους συμπαγείς όγκους. Ας προχωρήσω λίγο στον καρκίνο του ουροδόχου κίστης. Εδώ αξίζει να κάνω την αναφορά ότι ο καρκίνος ουροδόχου κίστης δεν είναι ένας. Υπάρχουν διαφορετικά καρκινώματα. Αδρά κάνουμε μια μεγάλη κατηγοριοποίηση. Έχουμε τα λεγόμενα επιφανειακά καρκινώματα της ουροδόχου κίστης και έχουμε και τα λεγόμενα μη διηθητικά. Εδώ, όπως βλέπετε στην οθόνη δεξιά, όγκοι οι οποίοι εντοπίζονται στον βλενογόνο, το οροθύλιο της ουροδόχου κίστης, αλλά δεν έχουν διηθήσει τη μυϊκή στιβάδα. Αυτά είναι τα λεγόμενα επιφανειακά καρκινώματα. Και εδώ που βλέπουμε να κάνει ο όγκος στην περιοχή του μη, ή μπορεί να έχουμε σε κάποιες περιπτώσεις και εξοκιστική επέκταση του όγκου, να είναι TAF3 το καρκίνωμα, αυτά ανήκουν στα λεγόμενα μειοδιηθητικά. Ο λόγος που κάνουμε αυτόν τον διαχωρισμό είναι γιατί πρόκειται για καρκινώματα τα οποία έχουν διαφορετική πρόγνωση και οι θεραπευτικές μας επιλογές είναι εντελώς διαφορετικές. Εδώ βλέπουμε μία εικόνα πώς φαίνεται στην κιστεοσκόπηση ένας όγκος, συνήθως είναι έτσι θυλωματώδης, και εδώ βλέπουμε σε μία αξονική τομογραφία το δεξί πλάγιο του ουροδόχου κίστης να προβάλλει έτσι ένας αρκετά μεγάλος όγκος. Τώρα, για τα επιφανειακά καρκινώματα, συνήθως τι γίνεται, οι ασθενείς αυτοί θα πρέπει να αντιμετωπιστούν από τον ουρολόγο με κιστεοσκόπηση. Γίνεται κιστεοσκόπηση λοιπόν και αφαιρείται
ο ορατός όγκος και στη συνέχεια στέλνεται για ιστολογικό έλεγχο, για ταυτοποίηση, αποκλεισμό ύπαρξης καρκίνου. Έτσι λοιπόν στα καρκινόματα που έχουμε έναν επιφανειακό όγκο στην κίστη, και εδώ να κάνω το εξής σχόλιο, ότι για να μπορέσουμε να το πούμε αυτό θα πρέπει απαραίτητα στο δείγμα να έχει συμπεριληφθεί μυς. Αν δεν έχουμε μυς στο δείγμα της κιστοσκόπησης, δεν μπορούμε να πούμε να είμαστε απόλυτοι ότι πρόκειται για επιφανειακό καρκίνωμα. Μπορεί να υπάρχει κάτω από την περιοχή εκεί που ήταν η βάση του όγκου στην κίστη, να υπάρχουν κύτταρα τα οποία έχουν διηθήσει τη μυϊκή στιβάδα. Ας πούμε λοιπόν ότι έχουμε πράγματι έναν επιφανειακό καρκίνο στο ροδόχο κίστη. Εδώ συνήθως οι ασθενείς αυτοί, όπως θα δούμε και στην πορεία, μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να πρέπει να πάρουν κάποια συμπληρωματική θεραπεία, και αυτό γίνεται με κάποιες ενδοκιστικές εγχύσεις, με κάποια φάρμακα όπως είναι το Mitomycin C και ανοσοθεραπεία με τον BCG, και βεβαίως παρακολουθούνται σε τακτική βάση με ιστεοσκόπηση. Στον επιφανειακό καρκίνο ροδόχου κίστης υπάρχει αδρά μία ταξινόμηση σε 3 ομάδες κινδύνου. Έχουμε τα λεγόμενα καρκινόματα που είναι χαμηλού ρίσκου, χαμηλής επιθετικότητας. Συνήθως αυτά είναι πολύ επιφανειακά, είναι τα λεγόμενα TAF-α καρκινόματα. Μπορεί να έχουμε μία μονήρη βλάβη στην κίστη, να είναι μικρότερη των 3 εκατοστών. Στο αντίθετο άκρο έχουμε τα λεγόμενα επιθετικά καρκινόματα, όπου εδώ έχουμε βλάβες οι οποίες μπορεί να είναι πολυεστιακές, δηλαδή να βλέπει ο ορολόγος αρκετές περιοχές μέσα στο οροθύλιο της κίστης, να είναι όγκοι μεγάλοι, μεγαλύτεροι των 3 εκατοστών, και επίσης να έχουμε σύγχρονα και καρκίνωμα in situ, που αυτό αποτελεί ένα κακό προγνωστικό για τους ασθενείς. Και πέρα από αυτά τα δύο έχουμε και μία ενδιάμεση ομάδα, όπου πρόκειται για καρκινόματα τα οποία μοιράζονται τα χαρακτηριστικά των χαμηλού και ενδιαμέσου κινδύνου. Έτσι λοιπόν, οι θεραπείες οι οποίες κάνουμε στους ασθενείς αυτούς, αν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος έχει χαμηλής επιθετικότητας, εκεί συνήθως συμπληρωματικά δεν χορηγούμε τίποτα και απλά συνεχίζει από τον ουρολόγο του με κιστοσκοπικό έλεγχο, θα δούμε ακριβώς πώς γίνεται. Εάν είναι στην ενδιάμεση κατηγορία, οι επιλογές που έχει θα είναι είτε να πάρει κάποια ενδοκιστική θεραπεία ή να μπει σε παρακολούθηση, και τα καρκινόματα που έχουμε, τα οποία είναι υψηλής επιθετικότητας, εδώ ανάλογα με τα χαρακτηριστικά μπορεί να χορηγηθεί θεραπεία με BCG. Υπάρχουν διάφοροι προτινόμενοι κύκλοι. Μπορεί ένας ασθενής να κάνει 6 εβδομάδες, μετά να κάνει ένα μικρό διάλειμμα, να γίνει ο έλεγχος με κιστεοσκόπηση και μετά να συνεχίσει με μηνιαίες εγχύσεις για 12-24 μήνες. Ανάλογα υπάρχουν διάφορες συστάσεις περί αυτού, και ανάλογα με τα χαρακτηριστικά, όταν έχουμε πολύ επιθετικά καρκινόματα, παρόλο που είναι επιφανειακά, υπάρχει και η επιλογή της κιστεκτομής, που να πω την αλήθεια δεν αποτελεί βέβαια συνήθως την πρώτη μας επιλογή. Τώρα, όσον αφορά την παρακολούθηση, εδώ βλέπουμε λίγο πώς ακριβώς πρέπει να γίνεται η παρακολούθηση. Διαφέρει ανάλογα με την ομάδα κινδύνου στην οποία ανήκει ο ασθενής. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε έναν ασθενή μάλλον, ο οποίος ανήκει στην ομάδα χαμηλής επιθετικότητας, εδώ συστήνεται να γίνεται κιστοσκοπικός έλεγχος στους 3 και μετά στους 12 μήνες, και από εκεί και μετά συνεχίζει από το δεύτερο έτος και μετά μέχρι να κλείσει τα 5 χρόνια με έναν κιστοσκοπικό έλεγχο ανά πενταετία. Μετά αυτό το οποίο κάνουμε όσον αφορά την απεικόνηση, γίνεται μία αρχική απεικόνηση κατά την διάγνωση, και στη συνέχεια δεν απαιτείται να διενεργηθεί κάποιος απεικονιστικός έλεγχος, εκτός αν βέβαια υπάρχουν κάποια κλινικά στοιχεία από τον γιατρό τον οποίο τον παρακολουθεί και τίθεται υποψία υποτροπής. Εκεί βεβαίως μπορεί να ζητηθεί ένας έλεγχος ξανά. Για τους ασθενείς οι οποίοι ανήκουν στην ενδιάμεση ομάδα επικινδυνότητας, εδώ ο κιστεοσκοπικός έλεγχος γίνεται στους 3, στους 6 και στους 12 μήνες. Μετά συνεχίζουμε ανά 6 μήνες για το δεύτερο χρόνο και από τον τρίτο μέχρι τον πέμπτο χρόνο σε ετήσια βάση. Όσον αφορά την απεικόνηση, ισχύει ακριβώς το ίδιο που ισχύει και στα καρκινόματα χαμηλής επιθετικότητας. Έτσι λοιπόν γίνεται μια αρχική απεικόνηση στην αρχή, και βέβαια αυτό το οποίο διαφέρει συγκριτικά με την προηγούμενη ομάδα είναι ότι εδώ κάνουμε και τις λεγόμενες κυτταρολογικές εξετάσεις των ούρων, για να δούμε αν υπάρχουν κάποια καρκινικά κύτταρα. Έτσι λοιπόν γίνεται ένας κυτταρολογικός έλεγχος στους 3, 6, 12 μήνες. Στο δεύτερο χρόνο γίνεται στους 6 μήνες.
κάθε 6 μήνες μάλλον, και μετά από το τρίτο μέχρι και τον πέμπτο χρόνο γίνεται σε ετήσια βάση. Για τα καρκινώματα που είναι υψηλής επιθετικότητας, εδώ, επειδή πρόκειται για όγκους όπου η πιθανότητα επανεμφάνισης, η πιθανότητα υποτροπής είναι αρκετά πιο ψηλή, θα πρέπει να γίνεται ανά 3 μήνες τα 2 πρώτα χρόνια ο κυστοσκοπικός έλεγχος, μετά συνεχίζουμε ανά 6 μήνες από τον τρίτο μέχρι και τον πέμπτο χρόνο και μετά συνεχίζουμε σε ετήσια βάση από τα 5 μέχρι τα 10 χρόνια, γιατί υπάρχει πιθανότητα να έχουμε καθυστερημένα κάποια εμφάνιση υποτροπής. Εδώ έχουμε επίσης, θα πρέπει να γίνει απεικονιστικός έλεγχος, γίνεται στην αρχή και στους 12 μήνες από τη διάγνωση και μετά συνεχίζουμε περίπου μια φορά το χρόνο, πρέπει να γίνεται μια απεικόνηση και επίσης γίνεται κυταρολογική εξέταση των ούρων ανά 3 μήνες για τα 2 πρώτα χρόνια και μετά συνεχίζουμε ανά 6 μήνες μέχρι να κλείσουμε τα 5 και μετά σε ετήσια βάση. Τώρα, ας περάσουμε λίγο στα μειοδιηθητικά καρκινώματα. Αυτά είπαμε είναι καρκινώματα τα οποία έχουν διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης, είναι πιο επιθετικά, έχουν την δυνατότητα να προχωρήσουν και να δώσουν μεταστάσεις. Έτσι λοιπόν, για εκείνους τους ασθενείς όπου έχει γίνει ο έλεγχος σταδιοποίησης και δεν βρέθηκε να υπάρχουν απομακρυσμένες αιστείες, οι βασικές επιλογές που έχουν, εάν κάποιος ασθενής είναι σε καλή γενική κατάσταση και το επιτρέπουν τα κλινικά του χαρακτηριστικά, δηλαδή η νεφρική του λειτουργία είναι καλή και θα μπορούσε να πάρει χημειοθεραπεία, συνήθως συστήνεται χορήγηση προεγχειρητικής χημειοθεραπείας. Συνήθως χορηγούνται 3 με 4 κύκλοι και οι ασθενείς μετά προχωράνε με ριζική κιστεκτομή. Σε κάποιες περιπτώσεις που δεν πληρούν όλα τα κριτήρια τα οποία να επιτρέπουν στον ογκολόγο να δώσει χημειοθεραπεία, μπορεί επίσης να αντιμετωπιστούν με κιστεκτομή και να αξιολογηθεί στη συνέχεια αν χρειάζεται να πάρει κάτι συμπληρωματικά, ανάλογα με τα ιστοπαθολογικά χαρακτηριστικά. Και βεβαίως έχουμε και την επιλογή, το λεγόμενο πρωτόκολλο διατήρησης της ουροδόχου κίστης, όπου εδώ έχουμε το λεγόμενο tri-modality, δηλαδή πρέπει να γίνει ένα πολύ καλό TURBT, να καθαριστεί καλά ο όγκος από την κίστη και μετά χορηγούμε ακτινοθεραπεία μαζί με χημειοθεραπεία συνδυαστικά. Σχετικά με την παρακολούθηση των ασθενών, είναι κάπως διαφορετική για εκείνους οι οποίοι έχουν αντιμετωπιστεί χειρουργικά. Αυτό το οποίο συστήνεται για τα 2 πρώτα χρόνια, ανά 3 με 6 μήνες, να γίνεται μια αξονική μαγνητική ουρογραφία. Βεβαίως, επίσης, ελέγχουμε και τον πνεύμονα, γιατί μπορεί να έχουμε μεταγενέστερα την εμφάνιση κάποιας πνευμονικής μετάστασης. Απεικόνηση με το PET-CT δεν συστήνεται να γίνεται στα πλαίσια follow-up. Αυτό θα πρέπει να γίνει μόνο στην περίπτωση που υπάρχουν κάποια ευρήματα τα οποία θέλουμε περαιτέρω να διερευνήσουμε και όχι ρουτίνας. Από τον τρίτο μέχρι τον πέμπτο χρόνο συστήνεται να γίνεται μία απεικόνηση με αξονική ή μαγνητική τομογραφία της κοιλιάς και της πιέλου σε ετήσια βάση, όπως επίσης και μία αξονική τομογραφία των πνευμόνων. Και από εκεί και μετά, από τα 5 μέχρι τα 10 χρόνια, μπορεί να γίνεται ένας υπερηχογραφικός έλεγχος, έτσι αδρά, μήπως φαίνεται κάτι. Στους ασθενείς αυτούς θα πρέπει να γίνονται τακτικά και κάποιες αναλύσεις αίματος, έτσι λοιπόν θα πρέπει να γίνεται έλεγχος της νεφρικής λειτουργίας, ηπατικής λειτουργίας. Αυτό για τον πρώτο χρόνο που έχουν, που έχουν κάνει τη θεραπεία τους μπορεί να είναι 3 με 6 μήνες. Από το δεύτερο χρόνο και μετά αυτό γίνεται πιο αραιά, μπορεί να γίνεται σε ετήσια βάση. Και επίσης γίνεται και έλεγχος με κυταρολογική εξέταση των ούρων ανά 6 με 12 μήνες για τα 2 πρώτα χρόνια και μετά από εκεί και πέρα συνεχίζουμε, εάν υπάρχει αναγκαιότητα, μπορεί να είναι σε ετήσια βάση. Για εκείνους τους ασθενείς οι οποίοι θα λάβουν ριζική ακτινοχημειοθεραπεία, εδώ η κίστη διατηρείται, οπότε έχουμε την κυστοσκόπηση. Για τα 2 πρώτα χρόνια θα πρέπει να γίνεται ανά 3 μήνες, τον τρίτο και τον τέταρτο χρόνο ανά 6 μήνες και μετά από τον πέμπτο χρόνο μέχρι να κλείσουμε τα 10, εκεί γίνεται σε ετήσια βάση. Επίσης εδώ χρειάζεται να γίνεται απεικονιστικός έλεγχος. Για τα 2 πρώτα χρόνια έχουμε πάλι αξονική και μαγνητική ουρογραφία. Θα πρέπει να γίνεται, είπαμε, και απεικόνιση του θώρακα για έλεγχο των πνευμόνων και το PET-CT, όπως ανέφερα και πριν, δεν συστήνεται στα πλαίσια παρακολούθησης ρουτίνας, αλλά μόνο όταν υπάρχει κάποιος λόγος, κάποια υποψία ότι υπάρχει υποτροπή. Όσον αφορά
αναλύσεις αίματος και εδώ συστήνεται να γίνονται τουλάχιστον για τον πρώτο χρόνο ανά 3 με 6 μήνες. Ελέγχουμε νεφρική λειτουργία, ηπατική λειτουργία με μια γενική αίματος και από εκεί και πέρα κατά την κρίση του γιατρού συνήθως μπορεί να γίνονται ανά 6 με 12 μήνες και επίσης κάποια κυταρολογική εξέταση ούρων όπου για τα 2 πρώτα χρόνια γίνεται ανά 6 με 12 μήνες και μετά εκεί μπορεί να γίνεται σε ετήσια βάση αν υπάρχει κάποιος λόγος που ο κλινικός γιατρός κρίνει ότι θα πρέπει να το ελέγξει. Ας περάσω τώρα στην τελευταία ενότητα της δικής μου παρουσίασης και έχει να κάνει με τα καρκινώματα κεφαλής και τραχύλου. Να πω εδώ ότι ο όρος αυτός αναφέρεται, χρησιμοποιείται για να περιγράψει διάφορους κακοήθης όγκους οι οποίοι αναπτύσσονται μέσα ή γύρω από την περιοχή του λαιμού, του λάριγκα, της ρινός, των παραρρήνιων κόλπων, το στόμα και το φάριγγα. Να κάνω εδώ μια υποσημείωση και να πω ότι δεν συμπεριλαμβάνουμε τον καρκίνο του θηροειδούς όταν αναφερόμαστε σε αυτά τα καρκινώματα. Αποτελεί μια ξεχωριστή οντότητα με διαφορετική προσέγγιση, διαφορετικές θεραπείες και παρακολούθηση και θα μας παρουσιάσει ο γιατρός ο Φράγκος λίγο αργότερα πώς ακριβώς αυτό γίνεται. Συνήθως η πλειοψηφία των περιστατικών των καρκίνων κεφαλής και τραχύλου τα εντοπίζονται στην περιοχή της στοματικής κοιλότητας και του λάριγκα και μετά ακολουθεί ο στοματοφάριγγας. Να πω ότι περίπου αναλογούν τα καρκινώματα κεφαλής και τραχύλου γύρω στο 3-3,5% των νέων περιστατικών καρκίνου που έχουμε ανά έτους και η πλειοψηφία αυτών των καρκινωμάτων είναι τα λεγόμενα πλακώδη ή ακανθοκυταρικά καρκινώματα. Σε γενικές γραμμές, οι τρόποι αντιμετώπισης μπορεί να περιλαμβάνουν χειρουργική αντιμετώπιση, ακτινοθεραπευτική, μπορεί να έχουμε χορήγηση συστηματικής θεραπείας, συνήθως αυτό μπορεί να είναι χημειοθεραπεία ή ανοσοθεραπεία και σε πάρα πολλές περιπτώσεις μπορεί να συνδυάσουμε όλα αυτά τα παραπάνω ανάλογα με τα χαρακτηριστικά της κάθε περίπτωσης. Αδρά να πω ότι υπάρχει ένας διαχωρισμός, τα λεγόμενα αρχικού σταδίου καρκινώματα σε σύγκριση με τα τοπικά εκτεταμένα. Αν έχουμε έναν όγκο ο οποίος είναι TAF1-2 χωρίς να έχουμε λεμφαδενοπάθεια και βεβαίως να μην έχουμε μεταστάσεις, εκεί συνήθως τα περιστατικά αυτά μπορεί να αντιμετωπιστούν ριζικά με χειρουργείο. Όπως για παράδειγμα βλέπουμε εδώ στο κάτω μέρος της οθόνης έναν μικρό καρκίνο στο δεξί πλάγιο χείλος της γλώσσας, όπου αυτό μπορεί να γίνει μια τμηματική γλωσσεκτομή και να είναι αρκετό για να θεραπεύσει τον ασθενή. Μια περίπτωση η οποία θα έλεγα αποτελεί εξαίρεση στο να συστήσουμε να γίνει χειρουργείο αποτελεί ο καρκίνος του λάριγκα. Όπως εδώ βλέπουμε στην αριστερή φωνητική χορδή βλέπουμε να έχουμε έναν όγκο, είναι ένα πλακώδες καρκίνωμα. Ο καρκίνος του λάριγκα, η σταδιοποίησή του, το TAF, αυτό που λέμε αν είναι TAF 1, 2 ή 3, είναι κάτι το οποίο γίνεται κλινικά και έχει να κάνει με την κινητικότητα των φωνητικών χορδών και εδώ βέβαια δεν θα συστήσουμε σε έναν ασθενή με ένα TAF 1 καρκίνωμα του λάριγκα να πάει να κάνει λαριγκεκτομή όπως γινόταν στο παρελθόν, αλλά μπορεί να αντιμετωπιστεί με στόχο να διατηρήσουμε αυτό το πολύ σημαντικό όργανο, το όργανο της φώνησης. Έτσι λοιπόν μπορεί, εάν έχουμε μια μικρή βλάβη στη μεσότητα της φωνητικής χορδής, να γίνει με λέιζερ και ο ασθενής βεβαίως θα συνεχίσει την παρακολούθησή του ή μπορεί να λάβει ριζική ακτινοθεραπεία με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Να πω εδώ ότι περίπου υπολογίζεται ότι τα TAF1 καρκινώματα, το ποσοστό επιτυχίας πλήρους ίασης αγγίζει το 98%. Τώρα, όσον αφορά τα τοπικά εκτεταμένα καρκινώματα, πρόκειται για αρκετά δύσκολους καρκίνους. Συνήθως οι ασθενείς αυτοί ταλαιπωρούνται πάρα πολύ. Εδώ βλέπουμε στο πάνω μέρος της εικόνας έναν τοπικά εκτεταμένο καρκίνο της γλώσσας, ο οποίος περνάει τη μέση γραμμή. Συνήθως οι καρκίνοι αυτοί έχουν και λεμφαδενοπάθεια στο λαιμό. Και εδώ βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης έναν τοπικά εκτεταμένο καρκίνο του λάριγκα, ο οποίος μάλιστα διηθεί τον θηροειδή χόνδρο και επεκτείνεται και στα μαλακά μόρια του λαιμού. Τώρα, στις περιπτώσεις αυτές, η θεραπεία συνήθως η οποία συστήνεται, γιατί είναι περιστατικά τα οποία δύσκολα θα μπορέσει κάποιος να κάνει ένα χειρουργείο, με εξαίρεση βέβαια το λάριγκα, συνήθως αντιμετωπίζονται με άκτινο χημειοθεραπεία. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να συστήσουμε να γίνει εισαγωγική χημειοθεραπεία, δηλαδή να πάρουν κάποιους κύκλους χημειοθεραπείας με στόχο να μειωθεί εκεί η περιοχή του όγκου
και μετά ανάλογα θα αποφασίσουμε στα πλαίσια του Ογκολογικού Συμβουλίου αν θα ακολουθήσει ακτινοχημειοθεραπεία ή ο ασθενής θα χειρουργηθεί. Εδώ βλέπετε λίγο έναν αλγόριθμο πώς ακριβώς παρακολουθούνται οι ασθενείς αυτοί. Ας πούμε για εκείνα τα περιστατικά τα οποία θα υποβληθούν σε ριζική ακτινοχημειοθεραπεία, επειδή η ακτινοθεραπεία είναι μια θεραπεία η οποία συνεχίζει και δουλεύει μετά την ολοκλήρωσή της, συνήθως κάνουμε έναν πρώτο επανέλεγχο εκεί γύρω στις 6 εβδομάδες περίπου, δηλαδή γύρω στον 1-1,5 μήνα μετά το τέλος της θεραπείας. Αυτό πώς θα γίνει, αν έχουμε έναν καρκίνο του λάρυγγα, θα γίνει με την ενδοσκόπηση από τον οριλά, όπου εκεί θα δούμε εάν υπάρχει ανταπόκριση και τι βαθμό είναι η ανταπόκριση αυτή στην περιοχή της πρωτοπαθούς. Ανάλογα, εάν χρειάζεται, προχωρούμε σε κάποια περαιτέρω απεικόνηση, μπορεί να γίνει κάποια αξονική ή μαγνητική τομογραφία, που ειδικά η μαγνητική τομογραφία είναι πάρα πολύ βοηθητική για τα καρκινώματα κεφαλής και τραχύλου, και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να συστήσουμε να γίνει κάποιος επανέλεγχος με PET-CT, FDG PET-CT, όπου βέβαια είναι βοηθητικό εάν έχουμε κάνει και πρώτης έναρξης της θεραπείας, οπότε να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε τη μεταβολική ανταπόκριση. Ειδικά για το PET-CT, εάν τυχόν το αποφασίσουμε να το κάνουμε μετά τη χορήγηση της θεραπείας, είναι καλό να περιμένουμε τουλάχιστον 2,5 με 3 μήνες, γιατί αν το κάνουμε πιο νωρίς, εκεί θα βλέπουμε να μας δώσει κάποια ψευδώς θετικά αποτελέσματα λόγω της φλεγμονής που βλέπουμε στην περιοχή. Σε γενικές γραμμές, αν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος παρουσιάζει πλήρη κλινική και απεικονιστική ανταπόκριση, συνεχίζουμε με παρακολούθηση. Εάν τυχόν υπάρχει πολυματική νόσος, εκεί μπορεί να συστήσουμε να το ταυτοποιήσουμε αυτό ιστολογικά, και αν για παράδειγμα έχουμε έναν καρκίνο του λάρυγγα ο οποίος δεν ανταποκρίθηκε πλήρως και έχουμε ζωντανό καρκίνο, ζωντανά καρκινικά κύτταρα στην περιοχή όπου έγινε η βιοψία, εκεί θα συστήσουμε να προχωρήσουμε με χειρουργείο διάσωσης, όπου συνήθως για τον καρκίνο του λάρυγγα είναι η ολική λαρυγγεκτομή. Τώρα, γενικότερα η παρακολούθηση σε αδρές γραμμές, πώς ακριβώς γίνεται, βεβαίως θέλει κλινική εξέταση. Αυτό το οποίο κάνουμε, θα πρέπει πάντα να ψηλαφούμε το λαιμό των ασθενών αυτών, για να δούμε αν υπάρχει κάποιος ψηλαφιτός λαμφαδένας, και βεβαίως απαραίτητη η αξιολόγηση από τον οριλά ή τον πρόσωπο γναθοχειρουργό, ανάλογα με το καρκίνωμα το οποίο έχουμε, όπου γίνεται συνήθως ένας ενδοσκοπικός έλεγχος και ανάλογα αν κρίνει ο γιατρός παίρνει βιοψία ή όχι. Συνήθως για τον πρώτο χρόνο είναι σε πιο τακτική βάση, είναι ανά 1 με 3 μήνες, και από εκεί και μετά μπορεί να το αραιώσουμε να πάει ανά 2 με 6 μήνες, και μετά από το 3ο μέχρι τον 5ο χρόνο ανά 4 με 8, και μετά τα 5 χρόνια γίνεται μια φορά το χρόνο. Τώρα, οι ασθενείς οι οποίοι ακτινοβολούνται, και ειδικά, γι' αυτό το έχω σημειώσει, είναι κοντά στη βάση του κρανίου, άρα μπορεί να επηρεαστεί η υπόφυση και οι ορμόνες οι οποίες παράγει. Εκεί συστήνεται να γίνεται κάποιος έλεγχος των ορμονών. Σε περιπτώσεις που ακτινοβολούμε τον τράχυλο και υπάρχει εκεί ο θυροειδής, συστήνεται επίσης να γίνεται ένας έλεγχος του TSH. Οι ασθενείς οι οποίοι ακτινοβολούνται στην ανατομική περιοχή κεφαλής και τραχύλου, λόγω της ακτινοβόλησης των παροτίδων, μπορεί να μειωθεί η παραγωγή σάλιου, να έχουν τη λεγόμενη ξηροστομία, οπότε αυτό επηρεάζει αρνητικά και την κατάσταση των δοντιών. Συστήνεται να γίνεται καλός οδοντιατρικός έλεγχος. Συνήθως προστίθενται κάποιες οδοντόκρεμες οι οποίες είναι πλούσιες σε φθόριο και ειδικά σκευάσματα τα οποία βοηθούν να είναι πιο υγρό το στόμα, οπότε να μειώσουμε έτσι την πιθανότητα τραυματισμού και των ούλων κτλ. Και όσον αφορά κάποια υποστηρικτική προσέγγιση αυτών των ασθενών, χρειαζόμαστε βεβαίως και άλλους επαγγελματίες υγείας, λογοθεραπευτές οι οποίοι ελέγχουν συνήθως το μηχανισμό κατάποσης αυτών των ασθενών. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε έναν ασθενή με έναν καρκίνο του ρινοφάριγγα, κάναμε ριζική ακτινοχημειοθεραπεία, είχε και γαστροστομία ο ασθενής. Για να αποφασίσουμε να αφαιρεθεί η γαστροστομία, θα πρέπει να είμαστε απόλυτα βέβαιοι ότι μπορεί να σιτιστεί κανονικά και δεν θα κάνει ισορροφήσεις. Κλινικός διαιτολόγος, απαραίτητο μέλος στην ομάδα επίσης, κάνει το πλάνο το διατροφικό των ασθενών. Βεβαίως συστήνεται να παρέχουμε συμβουλευτική, ειδικά όσον αφορά το κάπνισμα και το αλκοόλ. Η πλειοψηφία των καρκίνων της ανατομικής περιοχής κεφαλής και τραχύλου εμφανίζονται σε καπνιστές και είναι ακόμα ψηλότεροι σε εκείνους που καπνίζουν και πίνουν παράλληλα.
και επίσης μπορεί να χρειαστούμε και τη βοήθεια φυσικοθεραπευτών για εκείνες τις περιπτώσεις που έχουμε τα λεγόμενα λεμφιδήματα στην περιοχή του τραχύλου. Αυτά από εμένα σε γενικές γραμμές. Ελπίζω να ήταν έτσι αρκετά βοηθητικά και να συνεχίσουμε με τον συνάδελφο, τον γιατρό τον Δημήτριο τον Τουφεξή. Οπότε Δημήτρη, σου δίνω το λόγο και θα παραμείνουμε εδώ κοντά σου για ερωτήσεις στο τέλος. Ωραία, νομίζω ότι παίρνω τη σκητάλη από τον αξιότιμο φίλο και συνεργάτη και συνοδοιπόρο Δημήτρη Βόμβα, που μας μίλησε για την παρακολούθηση των ασθενών με καρκίνο προστάτη, ουροδόχου κίστης και καρκίνο τραχύλου. Θα ξεκινήσουμε με τα δύο πιο δημοφιλή και συχνά νεοπλάσματα, τα οποία αποτελούν και την πλειονότητα των ασθενών, οι οποίοι είναι επιβιώσαντες του καρκίνου και άρα χρειάζεται μια συντονισμένη μεταθεραπευτική παρακολούθηση αυτών των ασθενών. Πάμε πρώτα από το μαστό. Πρέπει να επικεντρωθούμε στην τοπική υποτροπή ή το μετάχρονο καρκίνο και να εστιάσουμε στις μακροχρόνιες επιπλοκές της υγείας των ασθενών και την ποιότητα ζωής. Δεν χρειάζονται αξονικές παρά μόνο καθοδηγούμενη απεικόνηση με βάση την κλινική εικόνα, όπως θα δούμε και παρακάτω. Η θεμέλη λύθη της παρακολούθησης ενός καρκίνου του μαστού είναι το ιστορικό και η φυσική εξέταση. Αυτό πρέπει να γίνεται κάθε 3 με 6 μήνες για τα πρώτα 3 χρόνια της παρακολούθησης και έπειτα 6 έως 12 μήνες για τα επόμενα 2 χρόνια και μετά τα 5 χρόνια σε ετήσια βάση. Η εξέταση πρέπει να γίνεται από έναν ιατρό, ο οποίος να είναι εξειδικευμένος και έμπειρος στην κλινική εξέταση των ασθενών με καρκίνο του μαστού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουν και να ενημερώνουμε τους ασθενείς για τα συμπτώματα, τα οποία θα τα δούμε πιο αναλυτικά παρακάτω, τα οποία μας δίνουν υποτροπή είτε τοπική είτε συστηματική. Για τους ασθενείς που είναι σε υψηλό κίνδυνο και έχουν πολύ θετικό οικογενειακό ιστορικό, θα πρέπει να παραπέμπονται για γενετική συμβουλευτική. Είναι σημαντικό για τις γυναίκες που έχουν διαγνωστεί και έχουν λάβει ριζική θεραπεία για τον καρκίνο του μαστού να κάνουν μηνιαία αυτοεξέταση, ώστε να μπορέσουν να οδηγήσουν το γιατρό στην πιο έγκαιρη διάγνωση. Πρέπει οι γυναίκες που έχουν κάνει μία επέμβαση ριζική διατήρησης του μαστού, θα πρέπει να κάνουν την πρώτη μαστογραφία όχι νωρίτερα από 6 μήνες μετά την ολοκλήρωση της ριζικής ακτινοθεραπείας
και οι επόμενες μαστογραφίες πρέπει να γίνονται ανά 6 έως 12 μήνες για να έχουμε έναν έλεγχο αν υπάρχουν κάποιες ανομαλίες και να ελεγχθούν, και μετά θα πρέπει να γίνεται αν υπάρχει μια απεικονιστική σταθερότητα κάθε ένα έτος. Για τις ασθενείς αυτές χρειάζεται να έχουμε γυναικολογικό follow-up και έλεγχο της πιέλου, και πρέπει να υπάρχει ένας συντονισμός, γιατί φαίνεται από αρκετές προοπτικές μελέτες ότι και η καλή παρακολούθηση από έναν γενικό ιατρό μπορεί να μας οδηγήσει στα ίδια αποτελέσματα σε σχέση με έναν πιο εξειδικευμένο γιατρό. Τι δεν πρέπει να κάνουμε στις ασθενείς με καρκίνο μαστού? Να κάνουμε αιματολογικές εξετάσεις ρουτίνας, να κάνουμε ελέγχους ρουτίνας, είτε με σφινθυρογραφήματα, είτε μαγνητικές, είτε με PET, έτσι, γιατί δεν έχει αποδειχθεί ότι δίνουν κάποιο όφελος επιβίωσης και δεν χρειάζεται να κάνουμε έλεγχο δικτών. Εδώ βλέπουμε έναν αλγόριθμο. Οι ασθενείς πρέπει οπωσδήποτε να καθοδηγούνται και ο γιατρός με βάση τα συμπτώματα, είτε της τοπικής είτε της συστηματικής υποτροπής. Εάν δεν έχουμε τέτοια συμπτώματα, οι ασθενείς που έχουν κάνει μια συντηρητική ριζική επέμβαση διατήρησης του μαστού, θα πρέπει να κάνουν μαστογραφίες ρουτίνας για την τοπική υποτροπή στον ίδιο ή στον ετερόπλευρο μαστό. Για τους ασθενείς που έχουν κάνει αμφωτερόπλευρη μαστεκτομή χρειάζεται να κάνουμε έλεγχο κλινικό και φυσική εξέταση, και τους ασθενείς που έχουν κάνει μαστεκτομή ελέγχουμε τον υγιή μαστό. Ποια είναι τα συμπτώματα της τοπικής υποτροπής? Είναι μια μάζα στον μαστό, ο οποίος παρακολουθείται και έχει υποβληθεί σε ογκεκτομή. Είναι μια μάζα στο τείχομα του μαστού, στο θωρακικό τείχομα μετά από μια μαστεκτομή. Είναι το να έχουμε έκρημα από τη θηλή μετά από μια θεραπεία ογκεκτομής. Είναι το εξάνθημα που μπορεί να υπάρχει στο θωρακικό τείχομα, και κάθε εξάνθημα, κάθε κοκκινίλα, κάθε ύποπτη βλάβη πρέπει να ελέγχεται για να μην μας διαφύγει μια δερματική ή τοπική υποτροπή στο θωρακικό τείχομα, και επίσης πρέπει να γίνεται οπωσδήποτε σε κάθε έλεγχο των ασθενών έλεγχος τόσο των μασχαλιών όσο και των υπερκλίδιων και υποκλίδιων ή και των τραχυλικών λεμφαδένων. Όσον αφορά τη συστημική υποτροπή, για το σκελετό, αν έχουμε κάποιο πόνο ή κάποια ευαισθησία σε κάποια άρθρωση, σε κάποιο οστό της ασθενούς ή του ασθενούς, και για τις πνευμονικές μεταστάσεις, αν έχουμε πλευρετικού τύπου πόνο, η δύσπνοια, η νεοεμφανιζόμενο βήχα, ή αν έχουμε για το ύπαρ πόνο στο δεξιό υποχόνδριο ή ανεξήγητη απώλεια βάρους ή ανορεξία, και για το κεντρικό νευρικό, που είναι μια συνήθιση θέση ειδικά στα τριπλά αρνητικά καρκινώματα και στα HER2 θετικά καρκινώματα, το να έχουμε πονοκέφαλο, διαταραχές στην επικοινωνία, εννοείται όταν έχουμε επιληψία ή κάποια νευρολογικά συμπτώματα ή σε πολύ προχωρημένα περιστατικά διαταραχές των κενώσεων, είτε διαταραχές στην ούρηση. Από εδώ βλέπετε πόσο μικρό είναι το ποσοστό σε πρώιμα στάδια υποτροπής αυξημένων δικτών για το ΣΕΑ και το CA15-3 που συνήθως χρησιμοποιούμε. Για το στάδιο 1 είναι 10 και 9% αντίστοιχα, για το στάδιο 2 19 και 19%. Γι' αυτό δεν συστήνεται έλεγχος ρουτίνας καρκινικών δικτών. Άρα, για να συνοψίσουμε, ιστορικό και φυσική εξέταση 1 έως 4 φορές ετησίως μέχρι τα 5 χρόνια μετά ετήσια. Το γενετικός έλεγχος, πολύ σημαντικός ο έλεγχος της τοπικής υποτροφής με μαστογραφία κάθε 12 μήνες, ξεκινώντας 6 μήνες μετά από την ριζική πιθανή ακτινοθεραπεία για τις ασθενείς που έχουν λάβει ογκεκτομή. Το screen για μετάσταση μόνο αν έχουμε τα συμπτώματα τα οποία αναφέραμε. Για τους ασθενείς που έχουν εκτεθεί σε HER2, αντι-HER2 παράγοντες συστηματικά στην επικουρική θεραπεία είτε σε ανθρακυκλίνες, χρειάζεται να έχουμε ένα μακροχρόνιο έλεγχο της καρδιοτοξικότητας. Θα πρέπει για τις ασθενείς που μας ενδιαφέρει η διατήρηση και λαμβάνουν ορμονοθεραπεία για τη διατήρηση της γονιμότητας, θα πρέπει να παραπέμπονται σε συγκεκριμένα κέντρα που μπορούν να δώσουν
αυτές τις πληροφορίες και την σωστή καθοδήγηση. Για τους ασθενείς που έχουν ταμοξιφένη και είναι σε κίνδυνο υπερπλασίας ενδομητρίου ή και ανάπτυξη σε ένα ποσοστό 1 με 3% καρκίνου του ενδομητρίου, θα πρέπει να γίνεται ετήσιος γυναικολογικός έλεγχος, και παρότι τα NCCN Guidelines δεν προτείνουν τον υπέρηχο της πιέλου, εμείς θα τον προτείναμε για να δούμε κάποια πάκινση ενδομητρίου που θα πρέπει να γίνει περαιτέρω διαγνωστική απόκριση και αποκλεισμός ανάπτυξης ενός καρκίνου του ενδομητρίου. Για τους ασθενείς που λαμβάνουν αναστολή αρωματάσεως επικουρική ορμονοθεραπεία, θα πρέπει οπωσδήποτε να ελέγχουμε, ειδικά στις μετεμενοπαυσιακές γυναίκες, στις γυναίκες που παίρνουν καταστολή των οθικών με LHRH ανάλογα, να ελέγχεται η οστική υγεία και να γίνεται περιοδικός έλεγχος της οστικής πυκνότητας. Για όλους τους ασθενείς φαίνεται από πάρα πολλές μελέτες και όλα τα στοιχεία συντείνουν στο ότι πρέπει να έχουμε ένα υγιεινή τρόπο διατροφής, με άσκηση, με φυσική δίαιτα, με απώλεια βάρους, για να έχουμε ένα BMI μεταξύ του 20 και του 25, και πρέπει να γίνεται είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ένα πλάνο παρακολούθησης, ώστε να μπορέσει και ο γενικός γιατρός να συμμετέχει σε αυτό και να δώσουμε την καλύτερη δυνατή μεταθεραπευτική παρακολούθηση στους ασθενείς μας. Πηγαίνοντας στο παχύ έντερο, εδώ τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά στη φιλοσοφία. Εδώ έχει σημασία η ιδεατική παρακολούθηση λόγω της πιθανότητας ίασης σε περίπτωση χειρουργήσιμης υποτροπής. Άρα, δεν καταδικάζουμε έναν ασθενή με μια ηπατική μετάσταση, μπορούμε να του προσφέρουμε ίαση με τοπικές ριζικές θεραπείες, είτε περιλαμβάνουν το χειρουργείο, είτε περιλαμβάνουν τοπικές θεραπείες με ραδιοσυχνότητες ή άλλο τοπικό έλεγχο της νόσου. Και έχει αποδειχθεί σε προοπτικές στοιχειοποιημένες μελέτες η αύξηση της επιβίωσης με ένα εντατικό follow-up. Στο στάδιο 1 δεν χρειάζεται παρακολούθηση εκτός από καλονοσκόπηση, ή αν μιλάμε για ένα στάδιο 1β στον καρκίνο του ορθού, εκεί μπορεί τα πράγματα να αλλάζουν λίγο. Εξαίρεση αποτελούν οι όγκοι που έχουν υποβληθεί σε τοπική εκτομή σε ένα στάδιο 1, γιατί ο ασθενής αρνήθηκε να λάβει μια πιο εκτεταμένη θεραπεία, εκεί χρειάζεται πιο εντατικό follow-up. Στα στάδιο 2 και 3, που είναι και η πλειονότητα των ασθενών, θέλουμε ιστορικό και φυσική εξέταση κάθε 3 έως 6 μήνες για τα έτη 1 έως 3 και κάθε 6 για τα έτη 4 έως 5. Χρειάζεται έλεγχος καρκινοεμβρυϊκού αντιγόνου σε κάθε επίσκεψη για τα πρώτα 3 χρόνια, γιατί μπορούμε να πιάσουμε μια πρώιμη υποτροπή. Κολονοσκόπηση χρειάζεται 1 έτος μετά το χειρουργείο και ακολούθως 3 έως 5 έτη, ανάλογα με τα αποτελέσματα και την ύπαρξη αδενομάτων, είτε χαμηλόβαθμης είτε μέτριας είτε υψηλόβαθμης δυσπλασίας. Σε χαμηλή πρόσθετη εκτομή για καρκίνο του ορθού χωρίς λήψη ακτινοθεραπείας, χρειάζεται σιγμοειδοσκόπηση ανά 6 μήνες για 5 έτη. Η αξονική τομογραφία θώρακα κοιλιάς για τα πρώτα 3 έτη ανά 6 έως 12 μήνες, μετά μπορούμε ετήσια για τα έτη 4 έως 5 και αξονική πιέλου ανά έτος για 3 έτη σε ασθενείς με καρκίνο ορθού που δεν έλαβαν ακτινοθεραπεία. Για τον καρκίνο του παχαίου εντέρου και όχι του ορθού, μετά από τα 5 χρόνια μπορούμε να πούμε ότι η πιθανότητα συστηματικής υποτροπής ουσιαστικά μηδενίζεται και αυτοί οι ασθενείς μπορούν να θεωρούν οι αφέντες, και άρα έχουμε το follow-up μόνο με τις κολονοσκοπήσεις ανάλογα με τα ευρήματα. Και εδώ από τα NCCN Guidelines συμπυκνώνονται αυτά τα οποία προείπαμε, όχι παρακολούθηση με αξονικές, με απεικονίσεις, με αίματα για τους ασθενείς στάδιο 1, για τους ασθενείς 2-3. Είπαμε, για τους ασθενείς που έχουν ένα στάδιο 4 και έχουν κάνει μια ριζική θεραπεία που έχει στόχο τη μίαση, εκεί το follow-up είναι πιο εντατικό, είναι 3 έως 6 μήνες για τα πρώτα 2 χρόνια και έπειτα για 6 μήνες μέχρι τα 5 χρόνια, κάθε 3 έως 6 μήνες ΣΕΑ, αξονικές κάθε 3 έως 6 μήνες για τα πρώτα 2 χρόνια και έπειτα 6 έως 12 μήνες για τα 5 χρόνια. Το πλάνο των κολονοσκοπήσεων είναι το ίδιο. Εάν έχουμε ένα αδένομα προχωρημένο που έχει ύποπτα χαρακτηριστικά, πρέπει να επαναλάβουμε στον 1 χρόνο. Εάν δεν έχουμε κάποιο αδέναμα, όχι τόσο όμως προχωρημένο, με χαμηλόβαθμη διπλασία, μπορούμε να προχωρήσουμε στα 3 χρόνια και μετά τα 3 χρόνια κάθε 5 χρόνια. Για τους χαμηλού κινδύνου πολύποδες που έχουν αφαιρεθεί με μια πολυπεκτομή, θέλουμε φυσική εξέταση και χαμηλή ορθοσκόπηση κάθε 3 έως 6 μήνες για τα πρώτα 2 χρόνια, κολονοσκόπηση στον πρώτο χρόνο μετά την πολυπεκτομή. Αν έχουμε κάνει μόνο τοπική εκτομή της νόσου, χρειάζεται ενδοσκοπικός υπέρηχος ή MRI με σκιαγραφικό ορθού στα 3 στους 3 έως 6 μήνες, κάθε 3 έως 6 μήνες για τα πρώτα 2 χρόνια και κάθε 6 μήνες μέχρι να συμπληρώσουμε τα 5 χρόνια. Η κολονοσκόπηση στον 1 χρόνο μετά το χειρουργείο. Εάν υπάρχει αδένομα,
επανάληψη στον 1 χρόνο, αν δεν υπάρχει στα 3 χρόνια και κατόπιν στα 5 χρόνια. Και για το στάδιο 1, με πλήρη χειρουργική σταδιοποίηση, έχουμε πει ποια θα είναι η παρακολούθηση. Για τα στάδια 2 ως 4 έχουμε μια πιο εντατική παρακολούθηση που περιλαμβάνει και τους δείκτες και την απεικόνηση. Αυτό που πρέπει να πούμε, επειδή οι επιβιώσαντες από καρκίνο του παχαίου εντέρου είναι μια μεγάλη ομάδα στα ογκολογικά κέντρα, πρέπει να κάνουμε ένα πλάνο με το τι έχουμε δώσει, ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα για να κάνουμε τις εξετάσεις μας, είτε αιματολογικές, είτε ενδοσκοπικές, είτε αξονικές. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις μακροχρόνιες επιπλοκές που μπορούν να έρθουν από μια συστηματική ή μια τοπική θεραπεία, για παράδειγμα για ένα χρόνιο διαρροικό σύνδρομο ή για μια ακράτεια που προέρχεται από την ακτινοθεραπεία. Χρειάζεται μια συνδυασμένη παρακολούθηση, χρειάζεται μια φροντίδα σε έναν ασθενή που πιθανώς να έχει μία στομία, γιατί αυτό προκαλεί και ένα ψυχολογικό στρες και χρειάζεται και ψυχολογική υποστήριξη. Για ένα πολύ συχνό ζήτημα που μας απασχολεί με τους ασθενείς που έχουν λάβει επικουρική θεραπεία με οξαλιπλατίνα και έχουν μια μακροχρόνια υπολοιπόμενη νευροπάθεια, μπορούμε να δώσουμε ντουλοξετίνη, ένα αντικαταθλιπτικό μόνο για την επώδυνη νευροπάθεια, δηλαδή να έχουμε συμπτώματα με πόνο. Δεν είναι τόσο αποτελεσματική αυτή η θεραπεία αν έχουμε μόνο διαταραχές του κρύου και του ζεστού ή μόνο αιμωδίες και μουδιάσματα στα άνω ή στα κάτω άκρα. Εδώ προτείνονται και κάποιες εναλλακτικές θεραπείες με τα NCCN. Είναι πολύ δημοφιλή, όπως ο βελονισμός στην Αμερική. Τα αντιεπιληπτικά όπως η πρεγκαμπαλίνη και η γκαμπαμεντίνη δεν συνιστώνται. Άρα και εδώ, πολύ σημαντικό όπως και στον καρκίνο του μαστού, πρέπει να έχουμε έναν φυσικό τρόπο άσκησης και ζωής. Πρέπει να χάσουμε βάρος, πρέπει να περπατάμε τουλάχιστον 30 λεπτά 5 μέρες την εβδομάδα, να έχουμε μια υγιή διατροφή. Υπάρχουν κάποιες λογικές για προφύλαξη με ασπιρίνη με 325 μιλιγκράμμ την ημέρα για δευτερογενή πρόληψη. Δεν είναι τόσο ισχυρά τα δεδομένα και φυσικά συνιστάται η αποχή από το αλκοόλ και από το κάπνισμα. Ο καρκίνος του νεφρού, περνώντας τον τρίτο καρκίνο που θα αναλύσουμε, δεν είναι τόσο συχνός. Η διάρκεια της παρακολούθησης είναι 5 έτη, όμως επειδή έχουμε υψηλά ποσοστά υποτροπής σε ασθενείς μετά τα 5 έτη, που μπορεί να φτάσει ακόμα και το 26, το 1 στους 4 ασθενείς, έχουμε κάποια εξατομίκευση για παρακολούθηση πέραν των 5 ετών. Ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου που θα μας οδηγήσουν σε ένα πιο μακροχρόνιο follow-up? Είναι η νεαρή ηλικία, η απουσία του σαρκωματοειδού στοιχείου, το διαβοκυταρικό καρκίνωμα και το χαμηλό grade καταφούρμα. Χρειάζεται ιστορικό, φυσική εξέταση και εργαστηριακές εξετάσεις ετησίως, περιλαμβάνοντας δείκτες όπως η αλκαλική φωσφατάση που συνδέονται με πιθανή οστική μετάσταση, η απεικόνιση επικλινικών ενδείξεων στο στάδιο 1, απεικόνιση κοιλιάς με CT MRI ετησίως για 3 χρόνια ή και περισσότερο, και πιο εντατική παρακολούθηση σε ασθενείς που έχουν κακά χαρακτηριστικά, όπως είναι μία νόσος high grade, υψηλής δηλαδή χαμηλής διαφοροποίησης, σαρκωματοειδή ιστολογία ή τα θετικά όρια. Για τα στάδια 2 και 3 χρειάζεται ιστορικό, φυσική εξέταση ανά 3 έως 6 μήνες για τα πρώτα 3 έτη και ετήσια μέχρι τα 5 έτη και μετά εξατομίκευση για παρακολούθηση πέραν των 5 ετών. Εργαστηριακές εξετάσεις με αλκαλική φωσφατάση ανά 6 μήνες για τα πρώτα 2 έτη και ετησίως ως το έτος 5. Και για την απεικόνιση, αξονική θώρακος κοιλίας ή MRI κοιλίας προτιμάται για την απεικόνιση της κοιλιάς ανά 3 έως 6 μήνες για τα 3 πρώτα έτη και ετήσια μέχρι τα 5 έτη. Για τους ασθενείς που έχουν υποβληθεί σε τοπικές θεραπείες, γιατί δεν ήταν υποψήφιοι να πάρουν μια χειρουργική θεραπεία, είτε μερική είτε ριζική νεφρεκτομή, έχουμε 5 έως 20 φορές υψηλότερο κίνδυνο για τοπική υποτροπή σε σχέση με νεφρεκτομή. Υπάρχει παρόμοιος ο κίνδυνος της μεταστατικής νόσου, άρα αυτοί οι ασθενείς κινδυνεύουν περισσότερο από τις τοπικές υποτροπές. Προτείνουμε CT MRI 3 μήνες μετά την τοπική παρέμβαση με thermo ή cryoablation, ανά 6 μήνες για τα πρώτα 2 έτη και ετησίως ως το έτος 5. Εδώ βλέπουμε και την παρακολούθηση, την ενεργή για το στάδιο 1, γιατί κάποιοι ασθενείς δεν θέλουν να επιβληθούν σε ριζική θεραπεία. Περιλαμβάνει απεικονίσεις κάθε 6 μήνες και επί κλινικής ενδείξεως και επί κακών χαρακτηριστικών χειρουργική ή τοπική παρέμβαση. Είπαμε τι πρέπει να κάνουμε μετά τις τεχνικές του ablation. Για το στάδιο 1 έχουμε ένα πιο ήπιο follow-up ανά έτος για τα πρώτα 3 χρόνια και μετά εξατομικεύουμε. Για τα στάδια 2 και 3 έχουμε πιο εντατικό follow-up
όπως προείπαμε. Για τους ασθενείς που έχουν λάβει επικουρική θεραπεία, χρειάζεται ένα εντατικό follow-up παρόμοιο με αυτό που αναφέραμε στο στάδιο 3. Για τους ασθενείς που έχουν υποτροπιάσει με στάδιο 4, χρειάζεται μια πιο εντατική παρακολούθηση και πιο εντατική παρακολούθηση για τους ασθενείς που έχουν λάβει μια ριζική μεταστασεκτομή με στόχο την ίαση. Για πάνω από 5 χρόνια είπαμε ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου, εξατομικεύεται, είναι μια συζήτηση που θα κάνουμε και με τον ασθενή μας. Το υπατοκυταρικό καρκίνωμα έχει έναν υψηλό κίνδυνο τοπικής υποτροπής μετά από χειρουργική εξαίρεση. Χρειάζεται CT, MRI κάθε 4 μήνες για τα 2 έως 3 πρώτα έτη και ακολούθως ένα εξάμηνο. Χρειάζεται έλεγχος της α-φετοπρωτεΐνης κάθε 4 μήνες για τα 2 έως 3 πρώτα έτη και ακολούθως ένα εξάμηνο. Και οι παράγοντες που οδηγούν σε όψιμη υποτροπή είναι το RN φύλλο, η κύρωση, η πολλαπλή όγκη, η δορυφόρη όγκη και η αγκιακή δίδυση, αν αυτοί οι ασθενείς θέλουν πιο μακροχρόνιο follow-up. Για το χολαγκιοκαρκίνωμα δεν υπάρχει ομοφωνία ως προς το πλάνο παρακολούθησης. Τα guidelines της ESMO, της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Κλινικής Ογκολογίας, περιλαμβάνουν φυσική εξέταση, εργαστηριακό έλεγχο και καρκινικούς δείκτες CA19-9, CT αξονική θώρακος άνω κάτω κοιλίας και πιέλου κάθε 3 έως 6 μήνες για τα πρώτα 2 χρόνια και κάθε 6 έως 12 έως τα 5 έτη. Πηγαίνοντας τώρα σε μια επίσης μεγάλη ομάδα, γιατί είναι ένας συχνός καρκίνος σε επίπτωση, ο μη μικροκυταρικός καρκίνος του πνεύμονα, παρότι έχει χειρότερη πρόγνωση από τον καρκίνο του μαστού και του παχαίου σεντέρου. Για τα στάδια 1 έως 2 χρειάζεται ιστορικό, φυσική εξέταση και αξονική θώρακος κάθε 6 μήνες για τα πρώτα 2 έτη και ακολούθησε ετήσια. Ετήσια θέλουμε να κάνουμε όπως και για τους καπνιστές, όπως κάνουμε στα πλαίσια του screening που έχει δείξει όφελος επιβίωσης. Χρειάζεται μια αξονική θώρακος με χαμηλή δόση ακτινοβολίας μετά τα 2 έτη για να πιάσουμε μια πρώιμη υποτροπή ή έναν νέο πρωτοπαθή καρκινό του πνεύμονα. Για το στάδιο 3 δεν υπάρχουν σαφείς κατευθυντήριες οδηγίες, πολλαπλές θεραπευτικές επιλογές, χρειάζεται στενή παρακολούθηση των ασθενών με απεικονίσεις, κλινική εξέταση και πιθανώς κάποιες ενδοσκοπικές όπου κρίνεται ικανό. Μετά από μια ριζική θεραπεία, είπαμε για τα στάδια 1-2 ότι πρέπει να έχουμε ένα εντατικό follow-up. Για το στάδιο 3 δεν υπάρχουν πολύ διαδεδομένα και στέρεα δεδομένα για το πόσο εντατικό πρέπει να είναι το follow-up. Χρειάζεται να παροτρύνουμε τους ασθενείς να διακόψουν το κάπνισμα για να μην πιέζουν την ανάπτυξη ενός δεύτερου πρωτοπαθούς καρκίνου. Μαγνητικές εγκεφάλου ή PET δεν συστήνονται στον έλεγχο και στον έλεγχο ρουτίνας και πρέπει να εξατομικεύονται ανάλογα με το κλινικό στάδιο. Για το μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα προτείνεται, που είναι ένας αρκετά επιθετικός καρκίνος, να γίνεται μια αξονική θώρακος κοιλίας και πιέλου κάθε 2 ή 6 μήνες για τα πρώτα 2 χρόνια και πιο αραιά για τα επόμενα. Αξονική MRI εγκεφάλου προτιμάται σε σχέση με την αξονική, γιατί έχει μεγαλύτερη διακριτική ικανότητα κάθε 3 έως 4 μήνες τον πρώτο χρόνο και κατόπιν ένα εξάμηνο. Και εδώ πρέπει να συμβουλεύσουμε τους ασθενείς μας να διακόψουν το κάπνισμα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή και θα δώσω τη σκητάλη στον συνάδελφο για να μας πει για τη μεταθεραπευτική παρακολούθηση των ασθενών με καρκίνο του θηροειδούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα. Με ακούτε? Να ακούγεστε κανονικά, όσο μπορείτε να προχωρήσετε. Να προχωρήσω? Ναι, γιατρέ, μπορείτε να συνεχίσετε. Ναι, καλό σας απόγευμα. Ονομάζομαι Σάββας Φράγκος, είμαι πυρηνικός γιατρός, εργάζομαι στην Ογκολογικό Κέντρο της Τράπεζας Κύπρου και είμαι υπεύθυνος της κλινικής καρκίνου του θηροειδούς. Θα μιλήσω για
σε σχέση με αυτά που έχουν πει οι συνάδελφοι, σε μια πιο απλή παρακολούθηση ενός καρκίνου. Ο καρκίνος του θηροειδούς είναι η πιο συχνή κακοήθεια του ενδοκρινικού συστήματος. Αποτελεί όμως λιγότερο το 1% των κακοηθειών του ανθρωπίνου οργανισμού. Εμφανίζεται 3 φορές συχνότερα στις γυναίκες και αφορά κυρίως ηλικίες 20 με 40 χρονών. Στους άνδρες επηρεάζονται όμως ηλικίες άνω των 50 ετών και τα τελευταία 30 χρόνια παρατηρείται αύξηση των περιστατικών, η οποία οφείλεται κυρίως σε αυξημένη ιατρική επαγρύπνηση και συχνότερους προληπτικούς ελέγχους, μέσω των οποίων εντοπίζονται πολλά μικρά καρκινώματα. Αυτόν έχει ως αποτέλεσμα να έχει αλλάξει ο τρόπος που παρακολουθούμε και θεραπεύουμε την κακοήθεια του θηροειδούς. Σε ό,τι αφορά τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που έχουμε τις καλύτερες στατιστικές, αναμένεται ότι το 2024 θα εμφανιστούν 44.000 νέα περιστατικά και θα έχουμε 2.170 θανάτους από την κακοήθεια του θηροειδούς. Ναι, είναι γεγονός ότι η κακοήθεια του θηροειδούς μπορεί να σκοτώσει. Φυσικά η αύξηση των περιστατικών δεν έχει επηρεάσει τη θνησιμότητα, γιατί όπως έχω προαναφέρει πρόκειται τις πλήστες των περιπτώσεων για πολύ μικρά καρκινώματα με εξαιρετική πρόγνωση. Ιστολογικά ο καρκίνος του θηροειδούς χωρίζεται σε θυλακιοκυτταρικών καρκίνων και μυελοειδές καρκίνωμα, το οποίο είναι από τα T-cells. Είναι διαφορετικοί τύπου καρκίνοι και αντιμετωπίζονται διαφορετικά. Το θυλακιοκυτταρικής προέλευσης είναι το θυλώδες καρκίνωμα, το αμυγός θυλώδες όπως το λέμε, το θυλακιώδες καρκίνωμα και της χαμηλής διαφοροποίησης και το αδιαφοροποίητον αμετάπλαστον καρκίνωμα, που αποτελεί ευτυχώς μόνο το 2% των ασθενών, αλλά έχει μια εξαιρετικά κακή πρόγνωση. Θα τονίσω ότι η χειρουργική αποτελεί την πρώτη θεραπευτική επιλογή σε όλα τα είδη καρκίνου του θηροειδούς. Γι' αυτό πρέπει να γίνει η επιλογή ενός πολύ καλού χειρουργού. Σε ό,τι αφορά το μυελοειδές καρκίνωμα, είναι ουσιαστικά και η μόνη θεραπευτική επιλογή. Η θεραπεία με ραδιενεργών ιόδιων έχει ρόλο μόνο στα θυλακιοκυτταρικής προέλευσης και προσφέρεται σαν συμπληρωματική θεραπεία μετά απολική θηροειδεκτομή, αλλά και σαν ριζική θεραπεία σε μεταστατική νόσο. Και όπως έχω αναφέρει, δεν έχει θέση στο μυελοειδές καρκίνωμα του θηροειδούς. Για να μπορεί κάποιος να αξιολογήσει και να παρακολουθεί τους ασθενείς, υπάρχει μια ταξινόμηση του κινδύνου που έγινε από την Αμερικάνικη εταιρεία θηροειδούς και ουσιαστικά ακολουθείται από όλες τις κατευθυντήριες γραμμές. Είναι συνδυασμός της μετεχειρητικής τιμής της τσιριοσφαιρίνης, από μοριακούς δείχτες και την ανατομική και λειτουργική απεικόνηση, και ουσιαστικά έχει 3 επίπεδα κινδύνου: υψηλού, ενδιάμεσου και χαμηλού κινδύνου. Έτσι, δεν είναι μόνο το μέγεθος, αλλά μπαίνουν και άλλοι παράγοντες στην ταξινόμηση των ασθενών στους διάφορες κατηγορίες κινδύνου. Υψηλού κινδύνου είναι εάν η κακοήθεια έχει επεκταθεί στους περιθηροειδικούς ιστούς, αν δεν έχει αφαιρεθεί εντελώς, αν υπάρχουν απομακρυσμένες μεταστάσεις, εάν η τιμή της τσιριοσφαιρίνης είναι ψηλή μετά την εγχείρηση, που υποδηλώνει μεταστάσεις χωρίς αυτές να έχουν ακόμα ανιχνευθεί, εάν υπάρχουν λυμφαδενικές μεταστάσεις που ο μεταστατικός λυμφαδένας είναι πάνω από 3 εκατοστά, και αν πρόκειται για θυλακιώδη καρκίνο του θηροειδούς, να υπάρχει εκτεταμένη αγκαιακή διήθηση πάνω από 4 εστίες. Αυτά καθορίζονται, γιατί θα δείτε σε λίγο ότι κάποιοι από αυτούς τους ασθενείς με λιγότερη επέκταση μπαίνουν σε άλλη κατηγορία. Εδώ είναι ο ενδιάμεσος κίνδυνος. Εδώ έχουμε μικροσκοπική επέκταση στους
θηροειδικούς ιστούς. Προηγουμένως είχαμε εκτεταμένη. Εάν υπάρχει πρόσληψη ιωδίου σε μεταστατικές αιστείες στην τραχηλική χώρα, εάν υπάρχει επιθετική ιστολογία, δηλαδή πρέπει να έχουμε έναν πολύ καλό ιστοπαθολόγο και πρέπει να μελετούμε την ιστοπαθολογία πολύ εκτενώς. Αν υπάρχουν tall cells, hobnail variant, columnar cell carcinoma και θυλώδες καρκίνωμα θηροειδούς με αγκιακή διήθηση. Σε ό,τι αφορά τώρα ασθενείς με θετικούς λυμφαδένες, θα πρέπει ή να είναι λιγότεροι από 5 και όλοι να είναι μικρότεροι από 3 εκατοστά τη μεγαλύτερη διάσταση. Εάν είναι μεγαλύτερο από 3 εκατοστά, οποιοσδήποτε λυμφαδένας μπαίνει στο ψηλού κινδύνου. Και αν υπάρχει πολυεστιακό θυλώδες μικροκαρκίνωμα με εξωθυροειδική επέκταση, αλλά έχει θετικό BRAF 600ε. Χαμηλού κινδύνου είναι χωρίς τοπικές ή απομακρυσμένες μεταστάσεις, η εκτομή να είναι σε καθαρά όρια, χωρίς διήθηση σε τοπικούς ιστούς, χωρίς επιθετική ιστολογία. Αν έχει δοθεί ιόδιο, θα επανέλθω σε αυτόν το αν, να μην υπάρχει πρόσληψη στις μεταστατικές αιστείες στην τραχηλική χώρα, χωρίς αγκιακή διήθηση και να υπάρχει κλινικά χωρίς λυμφαδένες, χωρίς θετικούς λυμφαδένες, ή αν υπάρχουν θετικοί λυμφαδένες να είναι μικρομεταστάσεις, δηλαδή μικρότερον από 0,2 εκατοστά τη μεγαλύτερη διάσταση. Να είναι ενδοθυροειδική encapsulated follicular variant, ενδοθυροειδικός καλά διαφοροποιημένος θυλακιώδης καρκίνομας, θυλακιώδης καρκίνος του θυροειδούς, με καψική διήθηση και καθόλου ή ελάχιστη αγκιακή διήθηση. Αν είναι πιο πάνω από 4 αιστείες, μπαίνει πλέον υψηλού κινδύνου, και αν είναι ενδοθυροειδικό θυλώδες μικροκαρκίνωμα, μονοεστιακό ή πολυεστιακό, συμπεριλαμβανομένου και θετικού στο BRAF. Έτσι, πριν να προχωρήσουμε στην αξιολόγηση του ασθενούς, θα πρέπει να μελετηθεί εκτεταμένα η ιστοπαθολογική και οι πρώτες εξετάσεις. Ενδείξεις θεραπείας υπάρχουν του ψηλού και ενδιάμεσου κινδύνου και η σχετική ένδειξη θεραπείας υπάρχει στο χαμηλού κινδύνου. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι η απόφαση λαμβάνεται από πολυθεματικό συμβούλιο βάσει του μεγέθους, εάν υπάρχει εξωθυροειδική επέκταση, εάν η μετεχειρητική τιμή της θηριοσφαιρίνης είναι ψηλότερη της αναμενόμενης και αν υπάρχουν θηροειδικά αντισώματα. Ποιο είναι το πρόβλημα της ύπαρξης των θηροειδικών αντισωμάτων? Δεν μπορεί να αξιολογηθεί η θηριοσφαιρίνη και ως εκ τούτου η παρακολούθηση του ασθενούς γίνεται δυσκολότερη. Η μεταθεραπευτική παρακολούθηση των ασθενών, η οποία ουσιαστικά περιλαμβάνει ανάλυση αίματος και υπερηχογραφήματα, όπως επίσης και 1 χρόνο μετά από θεραπεία, αν αυτή έχει γίνει, γίνεται το ολοσωματικό σπιθυρογράφημα με ιόδιον 131. Λόγω της πιθανότητας εμφάνισης υποτροπής πολλά χρόνια μετά την αρχική διάγνωση, η παρακολούθηση γίνεται για την πλειονότητα των ασθενών για περίοδο 10 ετών. Μέχρι πρόσφατα ήταν εφόρους ζωής. Ασθενείς με μυελοειδές καρκίνωμα του θυροειδούς λόγω της ειδικής φύσης της κακοήθειας θα παρακολουθούνται εφόρους ζωής. Για σκοπούς παρακολούθησης κατηγοριοποιούμε τους ασθενείς σε χαμηλού κινδύνου που δεν έχουν λάβει θεραπεία, σε χαμηλού κινδύνου που έχουν λάβει θεραπεία, ασθενείς ενδιάμεσου κινδύνου και ασθενείς ψηλού κινδύνου. Όταν υπάρχει κακοήθεια του θηρεοειδούς, μιλούμε για το θυλώδες και θυλακιώδες, τότε το TSH θα πρέπει να είναι κατεσταλμένο. Εάν οι ασθενείς είναι σε χαμηλού κινδύνου, τότε το TSH μπορεί να είναι μεταξύ του 0,3, δηλαδή του κατώτερου του φυσιολογικού μέχρι 1, και στους υπόλοιπους ασθενείς θα πρέπει να είναι χαμηλότερο του 0,3, δηλαδή χαμηλότερο από το φυσιολογικό κατώτερο επίπεδο του TSH. Σε ό,τι αφορά τους ασθενείς
με μυελοειδές καρκίνωμα, αυτό δεν ισχύει. Το TSH δεν πρέπει να είναι κατεσταλμένο. Δηλαδή δεν βοηθά τους ασθενείς. Πότε γίνεται η αναθεώρηση της θεραπείας καταστολής του TSH? Παλαιότερα οι ασθενείς είχαν μπει σε μια κατηγορία, έμεναν σε αυτήν την κατηγορία συνεχώς, αλλά πλέον γίνεται μια δυναμική αξιολόγηση, οπότε σε ασθενείς που δεν είναι κατηγορία χαμηλού κινδύνου, εάν δεν υπάρχει υποτροπή, ένδειξη υποτροπής, δηλαδή αρνητική θηριοσφαιρίνη, υποδιέγερση ή υποκαταστολή, αρνητικός πυθυρογράφημα με ιόδιον 131 και υπερηχογραφικός έλεγχος χωρίς ενδείξεις υποτροπής, τα 5 χρόνια το ύψος του TSH μπορεί να είναι μεταξύ 0,3 ή 1. Με άλλα λόγια, οι ασθενείς οποιασδήποτε κατηγορίας μεταβαίνουν σε κατηγορία χαμηλού κινδύνου. Πώς χειριζόμαστε τις υποτροπές? Σχεδόν ένα 25% των ασθενών με χαμηλών ή ενδιάμεσων κίνδυνο μπορούν να αναπτύξουν οργανική υποτροπή. Το μεγαλύτερο από 50% βιοχημική ή οργανική υποτροπή, ανεξάρτητα από την εξαιρετική χειρουργική θεραπεία και τη θεραπεία με ραδιενεργών ιόδιων. Είναι σημαντικό να το αναφέρουμε αυτό, ότι δεν οφείλεται στις θεραπείες, αλλά στη νόσο, και κατά διάρκεια της παρακολούθησης ένας αριθμός ασθενών θα διαγνωστεί με υποτροπή. Ο χειρισμός αυτών των ασθενών θα πρέπει να γίνει εξατομικευμένα. Δηλαδή, εάν υπάρχει μετρήσιμη τιμή της θηριοσφαιρίνης, θα πρέπει να γίνει ένα πολύ καλό υπερηχογράφημα θηριοειδούς. Αν υπάρχουν ύποπτοι λυμφαδένες, τότε να γίνει βιοψία σε αυτούς τους λυμφαδένες διαλεπτής βελόνης, το γνωστό FNA, και γίνεται κυταρολογική αξιολόγηση, αλλά γίνεται και καθορισμός της θηριοσφαιρίνης το έκπλημα. Αν έναν από αυτά είναι θετικό, τότε ο ασθενής θα πρέπει να τύχει χειρουργικής αξιολόγησης. Μέτρηση της θηριοσφαιρίνης μετά από διέγερση του TSH με διακοπή θηροξίνης ή χρήση θηριοτροπίνης α. Σε κάποιες περιπτώσεις η θηριοσφαιρίνη είναι σχεδόν μηδενική, αλλά με τη διέγερση να ανεβαίνει σε πιο ψηλά επίπεδα. Να γίνει ένα ολοσωματικό σπιθυρογράφημα με ιόδιον 131 και σε κάποιες, το τονίζω, σε κάποιες περιπτώσεις το FTG PET-CT μπορεί να είναι βοηθητικό. Οι περαιτέρω χειρισμοί ανάλογα των αποτελεσμάτων μπορεί να είναι αναμονή και παρακολούθηση, το wait and see, που δεν ικανοποιεί πλήρως τους ασθενείς μας, αλλά λόγω της φύσης της κακοήθειας θα πρέπει να προταθεί στον ασθενή. Χειρουργική αφαίρεση λυμφαδένων ή χειρουργική αντιμετώπιση μεταστάσεων, αν αυτές είναι χειρουργικά εξαιρέσιμες. Θεραπεία με ραδιενεργών ιόδιων, χρήση εξωτερικής ακτινοβόλησης και σε προχωρημένα περιστατικά αναστολής τυροσινικής κινάζης. Μετά την πάροδο 10 ετών παρακολούθησης στην ειδική κλινική, αποδεσμεύονται οι ασθενείς με ειδικό σημείωμα που αναφέρεται στην νόσο του και με οδηγίες για συνέχιση της παρακολούθησης από τον προσωπικό ιατρό. Το επιθυμητό ύψος του TSH είναι μεταξύ του κατώτερου φυσιολογικού ορίου και μπορούμε να ανέβουμε μέχρι 2 ή αντίστοιχων τιμών του χημείου που γίνεται η ανάλυση. Αυτό είναι το ιατρικό σημείωμα το οποίο αποστέλουμε από την Κλινική Καρκίνου του Θηροειδού του Ογκολογικού Κέντρου στους προσωπικούς γιατρούς. Σας ευχαριστώ πολύ.